Στην εποχή της τεχνολογίας και των ψηφιακών δεδομένων, είναι σχεδόν αδύνατο να μείνει κανείς απρόσβλητος από κυβερνοεπιθέσεις. Καθημερινά ακούμε για περιστατικά ασφαλείας και παραβιάσεις δεδομένων. Οι hackers βρίσκονται παντού, αναζητώντας αδύνατα σημεία στο σύστημά σας για να τα εκμεταλλευτούν. Είναι σημαντικό να προστατεύσετε τον εαυτό σας και την επιχείρησή σας από τέτοιου είδους κακόβουλες επιθέσεις, λαμβάνοντας τα απαραίτητα μέτρα για την ασφάλεια των δεδομένων, των ηλεκτρονικών λογαριασμών και άλλων ψηφιακών assets. Εδώ θα δούμε πώς μπορείτε να προστατευτείτε από τους hackers, λαμβάνοντας μέτρα για την ασφάλεια των υπολογιστών, των κινητών συσκευών και των λογαριασμών σας. Ας ξεκινήσουμε με τα μέτρα προστασίας για τους υπολογιστές. Νούμερο 1. Κρυπτογραφήστε το σκληρό σας δίσκο. Εάν ο σκληρός δίσκος είναι κρυπτογραφημένος, οι hackers δεν θα μπορούν να διαβάσουν τα δεδομένα που βρίσκονται αποθηκευμένα εκεί, ακόμη και αν αποκτήσουν πρόσβαση με κάποιο τρόπο. Υπάρχουν διάφορα μέτρα που μπορείτε να λάβετε για να αποτρέψετε την πρόσβαση, αλλά αν αυτά δεν είναι αρκετά, η κρυπτογράφηση μπορεί να ενισχύσει την προστασία των δεδομένων σας. Το FileVault είναι η υπηρεσία κρυπτογράφησης για Mac και το BitLocker για Windows. Μπορείτε να τα ενεργοποιήσετε εύκολα στους υπολογιστές σας για έξτρα προστασία. Νούμερο 2. Εγκαταστήστε τις πιο πρόσφατες ενημερώσεις. Κάθε τόσο κυκλοφορούν ενημερώσεις συστήματος οι οποίες προσφέρουν νέα χαρακτηριστικά για καλύτερη εμπειρία χρήστη, αλλά περιέχουν και κάποιες βελτιώσεις σχετικά με την ασφάλεια της συσκευής. Επομένως, είναι σημαντικό να εφαρμόζονται άμεσα οι ενημερώσεις προκειμένου να αντιμετωπίζονται κενά ασφαλείας που θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν οι hackers για να διεισδύσουν στον υπολογιστή σας. Νούμερο 3. Εγκαταστήστε ένα αξιόπιστο λογισμικό προστασίας από ιούς στον υπολογιστή σας. Το λογισμικό προστασίας από ιούς εντοπίζει και αφαιρεί δυνητικά επιβλαβή αρχεία και προγράμματα. Υπάρχουν πολλά antivirus προγράμματα που προσφέρουν διάφορα χαρακτηριστικά για έξτρα ασφάλεια του υπολογιστή σας. Το Windows Defender είναι μια καλή επιλογή για υπολογιστές και διατίθεται προεγκατεστημένο σε υπολογιστές με Windows 10. Για Mac, το AVG ή McAfee θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν πάνω από το Gatekeeper, το οποίο είναι η προεπιλεγμένη σουίτα ασφαλείας της Apple. Νούμερο 4. Δημιουργήστε αντίγραφα ασφαλείας σημαντικών δεδομένων. Όσα μέτρα προστασίας και αν λάβετε, πάντα υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να πέσετε θύμα ενός πονηρού hacker. Τι γίνεται λοιπόν στην περίπτωση που κάποιος καταφέρει να παραβιάσει τη συσκευή σας? Η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας των δεδομένων σας διασφαλίζει ότι σε περίπτωση παραβίασης δεν θα χάσετε τίποτα. Ακόμη και αν κάποιος κλέψει τα δεδομένα ή μπλοκάρει την πρόσβασή σας σε αυτά, όπως συμβαίνει στις επιθέσεις ransomware, θα μπορείτε να βρείτε τα δεδομένα σας από τα αντίγραφα. Υπάρχουν υπηρεσίες που βασίζονται στο cloud και σας επιτρέπουν να δημιουργήσετε αντίγραφα ασφαλείας. Προσοχή όμως! Ελέγξτε προσεκτικά την ασφάλεια αυτών των υπηρεσιών πριν επιλέξετε κάποια. Αν και μπορεί να μπείτε στον πειρασμό να χρησιμοποιήσετε τη φθηνότερη υπηρεσία, έχετε στο νου σας ότι το πιο σημαντικό είναι η ασφάλεια των δεδομένων σας. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε ένα κρυπτογραφημένο εξωτερικό σκληρό δίσκο για να δημιουργήσετε αντίγραφα ασφαλείας. Ακόμα μπορείτε να ρυθμίσετε τον υπολογιστή σας ώστε να εκτελεί αυτόματα αντίγραφα καθημερινά σε μία ώρα της ημέρας που συνήθως δεν χρησιμοποιείτε τον υπολογιστή. Νούμερο 5. Μην ανοίγετε ύποπτα emails και μην κάνετε κλικ σε ύποπτους συνδέσμους ή συνημμένα αρχεία. Εάν λάβετε ένα περίεργο email από έναν αποστολέα που δεν μπορείτε να επαληθεύσετε, αντιμετωπίστε το ως απόπειρα hacking. Μην κάνετε κλικ σε κανένα σύνδεσμο και μην δώσετε στον αποστολέα προσωπικά στοιχεία. Ακόμη και μια απλή απάντηση στο email δίνει στοιχεία για εσάς. Ενημερώνει για παράδειγμα ότι η διεύθυνση email σας είναι ενεργή και έγκυρη. Έχετε στο νου σας ότι ακόμη και αν στο όνομα του αποστολέα φαίνεται μια νόμιμη υπηρεσία, μπορεί να είναι απάτη. Επίσης, μην ξεχνάτε, οι νόμιμες υπηρεσίες δεν ζητούν ποτέ προσωπικά στοιχεία ή κωδικούς πρόσβασης μέσω emails. Νούμερο 6. Χρησιμοποιήστε firewall. Τόσο οι υπολογιστές που βασίζονται σε Windows όσο και οι υπολογιστές Mac είναι εξοπλισμένοι με firewall, το οποίο εμποδίζει τους hackers να αποκτήσουν πρόσβαση στη συσκευή. Ωστόσο, σε ορισμένους υπολογιστές, το firewall δεν είναι ενεργοποιημένο από προεπιλογή. Μεταβείτε στις ρυθμίσεις ασφαλείας του υπολογιστή σας και αναζητήστε ρυθμίσεις firewall. Βεβαιωθείτε ότι είναι ενεργοποιημένο και ότι εμποδίζει τις εισερχόμενες συνδέσεις. Νούμερο 7. Απενεργοποιήστε την απομακρυσμένη πρόσβαση. Πολλές φορές μπορεί να θέλουμε να αποκτήσουμε απομακρυσμένη πρόσβαση στον υπολογιστή ή πρέπει να αφήσουμε κάποιον άλλο να το κάνει. Ωστόσο, για μεγαλύτερη προστασία έναντι των hackers, η απομακρυσμένη πρόσβαση πρέπει να είναι απενεργοποιημένη από προεπιλογή και να ενεργοποιείται μόνο για σύντομες περιόδους όταν είναι απαραίτητο.
Εάν έχετε ενεργοποιημένη την απομακρυσμένη πρόσβαση, οι hackers με τις προηγμένες γνώσεις και δεξιότητές τους μπορούν να μπουν ανά πάσα στιγμή στον υπολογιστή σας και να κλέψουν τα δεδομένα σας. Ας δούμε τώρα μερικά tips για την ασφάλεια του κινητού τηλεφώνου σας. Οι hackers στοχεύουν συχνά και τα κινητά τηλέφωνα, καθώς αυτά χρησιμοποιούνται όλο και πιο πολύ σήμερα. Τι μπορείτε λοιπόν να κάνετε? Νούμερο 1. Χρησιμοποιήστε έναν ισχυρό κωδικό και αλλάξτε τον τακτικά. Ένας από τους βασικότερους τρόπους προστασίας του τηλεφώνου σας είναι η χρήση ενός ισχυρού κωδικού πρόσβασης και η τακτική αλλαγή του. Όμως βεβαιωθείτε ότι κάνετε μια ουσιαστική αλλαγή, όχι απλή αλλαγή ενός αριθμού μόνο. Ένας ισχυρός κωδικός περιλαμβάνει αριθμούς, σύμβολα και γράμματα. Νούμερο 2. Ενημερώστε τις συσκευές και το λογισμικό σας. Όταν κυκλοφορεί μια νέα ενημέρωση είτε για το λειτουργικό σύστημα της συσκευής είτε για μεμονωμένες εφαρμογές, πρέπει να την εφαρμόζετε άμεσα. Όπως συμβαίνει και με τις ενημερώσεις των υπολογιστών, οι ενημερώσεις των smartphones διορθώνουν ζητήματα ασφαλείας και σας κρατούν ασφαλείς έναντι των hackers. Νούμερο 3. Αποφύγετε το jailbreaking και το side-loading εφαρμογών. Τόσο τα iPhone όσο και τα Android διαθέτουν δικλείδες ασφαλείας που μπορούν να παρακαμφθούν με jailbreaking ή rooting των συσκευών. Αυτές οι διαδικασίες σας δίνουν μεγαλύτερο έλεγχο στη συσκευή, αλλά μπορούν να επιτρέψουν επιθέσεις και μολύνσεις που προηγουμένως θα ήταν αδύνατες. Ομοίως, η λήψη εφαρμογών από μη επαληθευμένες πηγές, αλλιώς γνωστό ως side-loading, αυξάνει σημαντικά τον κίνδυνο προσβολής από κακόβουλο λογισμικό. Νούμερο 4. Μην ανοίγετε ύποπτα μηνύματα και emails και μην κάνετε κλικ σε περίεργους συνδέσμους. Όπως και στους υπολογιστές, έτσι και στα smartphones λαμβάνουμε πολλά μηνύματα και emails. Και εδώ πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τα μηνύματα και να ελέγχουμε καλά τον αποστολέα πριν απαντήσουμε ή ανοίξουμε κάποιο συνημμένο link. Νούμερο 5. Φορτίστε το τηλέφωνό σας σε αξιόπιστες θύρες USB. Φορτίστε το τηλέφωνό σας στο σπίτι σας, στο αυτοκίνητό σας ή μέσω κάποιας δικής σας ασφαλούς συσκευής όπως το laptop σας. Οι δημόσιες θύρες USB, όπως αυτές που μπορεί να βρείτε σε μια καφετέρια, μπορούν να θέσουν σε κίνδυνο τις συσκευές και τα δεδομένα σας. Τέλος, ας δούμε μερικά tips για την ασφάλεια των λογαριασμών σας. Νούμερο 1. Δημιουργήστε ισχυρούς και μοναδικούς κωδικούς πρόσβασης. Οι κωδικοί πρόσβασης για τους λογαριασμούς σας σε εφαρμογές ή υπηρεσίες θα πρέπει να αποτελούνται από ένα συνδυασμό αριθμών, κεφαλαίων και μικρών γραμμάτων και συμβόλων, ώστε να μην μπορεί να το μαντέψει κάποιος εύκολα. Επίσης, είναι σημαντικό να μην χρησιμοποιείτε τον ίδιο κωδικό πρόσβασης σε όλους τους λογαριασμούς σας. Έτσι, αν κάποιος χακάρει κάποιον λογαριασμό σας, δεν θα μπορεί να παραβιάσει και τους υπόλοιπους. Νούμερο 2. Χρησιμοποιήστε ένα διαχειριστή κωδικών πρόσβασης. Οι διαχειριστές κωδικών πρόσβασης αποθηκεύουν και συμπληρώνουν αυτόματα τα credentials σας για διάφορους τόπους. Ένας διαχειριστής κωδικών πρόσβασης θα σας βοηθήσει να κάνετε τη συσκευή σας πολύ πιο ασφαλή. Υπάρχουν πολλοί διαθέσιμοι στην αγορά. Επίσης, τα περισσότερα προγράμματα περιήγησης διαθέτουν ενσωματωμένο πρόγραμμα διαχείρισης κωδικών πρόσβασης που αποθηκεύει τους κωδικούς σας. Νούμερο 3. Χρησιμοποιήστε έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων. Ο έλεγχος ταυτότητας δύο παραγόντων προσθέτει μια έξτρα προστασία στο λογαριασμό. Πέρα από το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασής σας, χρειάζεται να εισαγάγετε έναν έξτρα κωδικό που σας έρχεται σε μήνυμα κειμένου ή μέσω μιας άλλης υπηρεσίας authentication. Αυτό καθιστά πιο δύσκολο για έναν hacker να έχει πρόσβαση στις πληροφορίες σας, ακόμη και αν έχει αποκτήσει με κάποιο τρόπο το password σας. Οι περισσότεροι μεγάλοι ιστότοποι και τα social media διαθέτουν κάποια μορφή ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων. Ελέγξτε τις ρυθμίσεις του λογαριασμού σας για να μάθετε πώς μπορείτε να ενεργοποιήσετε αυτή τη δυνατότητα. Νούμερο 4. Αλλάζετε συχνά τους κωδικούς σας. Είναι καλό να αλλάζετε τους κωδικούς πρόσβασής σας κάθε 6 μήνες περίπου, επιλέγοντας πάντα έναν εξίσου ισχυρό κωδικό. Έτσι, σε περίπτωση που κάποιος αποκτήσει τον κωδικό σας, δεν θα μπορεί να τον χρησιμοποιεί για πάντα. Νούμερο 5. Μην μοιράζεστε τους κωδικούς πρόσβασής σας με άλλους. Δεν πρέπει να δίνετε τους κωδικούς πρόσβασης των λογαριασμών σας σε τρίτους. Ομοίως, δεν πρέπει να μοιράζετε το συνδυασμό PIN ή τον κωδικό του τηλεφώνου ή του τάμπλετ σας. Εάν πρέπει να δώσετε σε κάποιον τον κωδικό σας για κάποιο λόγο, αλλάξτε τον αμέσως μόλις τελειώσει με ό,τι έπρεπε να κάνει στο λογαριασμό σας. Νούμερο 6. Αποσυνδεθείτε από τους λογαριασμούς σας. Το απλό κλείσιμο του παραθύρου του προγράμματος περιήγησης δεν είναι αρκετό για την προστασία των λογαριασμών σας. Γι' αυτό φροντίστε να κάνετε πάντα αποσύνδεση από το λογαριασμό όταν τελειώνετε με ό,τι έχετε να κάνετε. Νούμερο 7. Βεβαιωθείτε ότι βρίσκεστε σε έναν επίσημο ιστότοπο πριν βάλετε τους κωδικούς σας. Συχνά οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου δημιουργούν ψεύτικες σελίδες σύνδεσης που είναι πανομοιότυπες με αυτές γνωστών νόμιμων υπηρεσιών ή τραπεζών. Στόχος είναι να πείσουν τους χρήστες να εισαγάγουν τα credentials τους, τα οποία μπορούν να τα δουν οι επιτιθέμενοι. Ένας τρόπος για να εντοπίσετε τέτοιου είδους απάτες είναι να ελέγξετε τη διεύθυνση URL του site.
Εάν μοιάζει πολύ, αλλά δεν ταιριάζει ακριβώς με τη διεύθυνση URL ενός αξιόπιστου ιστότοπου, είναι απάτη. Αν λάβετε κάποιο email με κάποιο σύνδεσμο προς μια σελίδα σύνδεσης κάποιας υπηρεσίας, αγνοήστε την και πληκτρολογήστε την επίσημη διεύθυνση στον browser σας για να είστε σίγουροι ότι θα μπείτε στην επίσημη σελίδα. Η προστασία από τους hackers απαιτεί επαγρύπνηση και προσοχή στη λεπτομέρεια. Ακολουθώντας τα παραπάνω tips, μπορείτε να μειώσετε σημαντικά τον κίνδυνο να πέσετε θύμα εγκλήματος στον κυβερνοχώρο.